Στην γιουγγιανή ψυχολογία, το αρχέτυπο της μητέρας είναι ένα ισχυρό παγκόσμιο σύμβολο που αντιπροσωπεύει έννοιες όπως η φροντίδα, η προστασία και η προέλευση. Όταν η πρώιμη εμπειρία ενός παιδιού με τη μητέρα του ή με τον πρωταρχικό φροντιστή του είναι γεμάτη ανεκπλήρωτες ανάγκες ή τραύμα, τότε αυτό το αρχέτυπο εσωτερικεύεται και γίνεται σύμπλεγμα μητέρας. Με απλά λόγια, αυτό σημαίνει ότι το παιδί κουβαλά ένα ασυνείδητο συναισθηματικό αποτύπωμα της μητρικής φιγούρας στην ενήλικη ζωή του. Ο Καρλ Γιούγκ σημείωσε ότι το αρχέτυπο της μητέρας αποτελεί το θεμέλιο του συμπλέγματος. Αν η μητέρα ήταν υπερπροστατευτική, ψυχρή ή καταχρηστική, τότε η ψυχή του παιδιού μπορεί να διασπαστεί. Ένα κομμάτι της εικόνας της μητέρας μετατρέπεται σε ξένη σκιά μέσα στο μυαλό, συχνά εμφανιζόμενη ως ενοχλητικές φαντασιώσεις ή νευρώσεις. Με λίγα λόγια, το μυαλό μας κωδικοποιεί μια εσωτερική μητέρα βάσει των πρώτων εμπειριών, είτε αυτές ήταν καλές είτε οδυνηρές. Το πιο κρίσιμο σημείο είναι ότι το σύμπλεγμα της μητέρας δεν αφορά μόνο τη φυσική μας μητέρα. Αφορά την εσωτερική εικόνα της μητέρας που ζει μέσα στο ψυχικό μας σύστημα πολύ καιρό αφού τελειώσει η παιδική ηλικία. Αυτή η εικόνα μπορεί να συνεχίζει να μας επηρεάζει ακόμα και όταν η αληθινή μας μητέρα έχει φύγει ή έχει αλλάξει. Οι ψυχολόγοι περιγράφουν το σύμπλεγμα της μητέρας ως μια προσωποποιημένη συναισθηματική δύναμη με αρχέτυπο πυρήνα, δηλαδή ένα ισχυρό συναισθηματικό μοτίβο που συχνά έχει τις ρίζες του στη σχέση μας με μια μητρική φιγούρα. Το σύμπλεγμα αυτό είναι σε έναν βαθμό παγκόσμιο, καθώς όλοι έχουμε μια μητέρα ή φροντιστή, αλλά όταν η σχέση αυτή ήταν επώδυνη ή ανεπαρκής, τότε το σύμπλεγμα τείνει να λάβει μια αρνητική και περιοριστική μορφή, αυτό που συχνά ονομάζεται αρνητικό σύμπλεγμα μητέρας. Η σκιά του αρχετύπου της μητέρας στην ενήλικη ζωή. Όταν κάποιος φέρει μέσα του ένα άλυτο ή αρνητικό σύμπλεγμα μητέρας, μπορεί να νιώθει σαν να βρίσκεται σε μια συναισθηματική φυλακή με αόρατα κάγκελα. Επειδή η εσωτερική μητρική φιγούρα δεν έχει ενσωματωθεί, μετατρέπεται σε σκιά που πέφτει πάνω στη ζωή του ανθρώπου. Οι συνέπειες εμφανίζονται συχνά με λεπτούς, αλλά διαρκείς τρόπους. Για παράδειγμα, ένα άτομο με τραυματισμένο σύμπλεγμα μητέρας μπορεί να έχει χαμηλή αυτοεκτίμηση, να αναζητά συνεχώς επιβεβαίωση ή να φοβάται να είναι αυθεντικό. Μπορεί να διαπιστώσει ότι οι ίδιες συγκρούσεις επαναλαμβάνονται στις σχέσεις του. Ίσως νιώθει υπερβολικά εξαρτημένο, φοβάται την εγκατάλειψη ή έλκεται από συντρόφους που αναπαράγουν τη δυναμική που είχε με τη μητέρα του. Στην πραγματικότητα, οι ψυχολόγοι παρατηρούν ότι το αρνητικό σύμπλεγμα μητέρας εμφανίζεται τόσο στις σχέσεις μας με τους άλλους, όσο και στη σχέση μας με τον ίδιο μας τον εαυτό. Αυτό σημαίνει ότι ο τρόπος που φερόμαστε στον εαυτό μας, η εσωτερική φωνή, η φροντίδα, τα όρια και ο τρόπος που σχετιζόμαστε με φίλους, εραστές ή αυθεντίες χρωματίζεται από αυτήν την εσωτερική μητρική σκιά. Συνηθισμένα μοτίβα περιλαμβάνουν δυσκολία να θέσουμε όρια, που προέρχεται από παιδική ηλικία όπου τα όρια δεν έγιναν σεβαστά, ή αδυναμία να αντέξουμε την απόρριψη, επειδή το εσωτερικό παιδί ακόμα διψά για άνευόρον αποδοχή. Ένα άτομο μπορεί ασυνείδητα να προβάλλει το αρχέτυπο της μητέρας σε άλλους, περιμένοντας π.χ. από έναν φίλο, σύντροφο ή εργοδότη να τον σώσει ή να τον φροντίσει όπως εύχονταν να το είχε κάνει η μητέρα του. Αντιθέτως, μπορεί να αντιδρά υπερβολικά στην κριτική ή στην εξουσία επειδή ακούει τη σιωπηλή καταδίκη της εσωτερικευμένης φωνής της μητέρας, ακόμα και όταν δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Στο γιουγγιανό πλαίσιο, η τραυματισμένη εσωτερική μητέρα μπορεί να μετατραπεί σε αρνητική εσωτερική φωνή που σε κρίνει χωρίς να μιλά. Μία εσωτερική επικριτική φιγούρα που αντυχεί τη στάση της αληθινής σου μητέρας, ειδικά αν ήταν επικριτική ή μη στοργική. Με τον καιρό, μπορεί κανείς να συνειδητοποιήσει ότι η αυστηρή φωνή στο μυαλό του δεν είναι αληθινά δική του, είναι η εσωτερικευμένη φωνή του γονέα.
Μελέτες πάνω στον εσωτερικό κριτή έχουν δείξει ότι ο τρόπος με τον οποίο μας μιλούσαν ως παιδιά γίνεται συχνά ο τρόπος με τον οποίο μιλάμε εμείς στον εαυτό μας ως ενήλικες. Αν η μητέρα ήταν συνεχώς επικριτική ή ταπεινωτική, τότε αυτός ο τόνος είναι πολύ πιθανό να εμφανιστεί αυτόματα στον εσωτερικό μας μονόλογο, ως αυτοκριτική και αμφιβολία. Μπορεί να μην το αντιληφθούμε καν, γιατί αυτός ο αρνητισμός είναι το ψυχολογικό οξυγόνο στο οποίο μεγαλώσαμε. Κι έτσι, το τραυματικό σύμπλεγμα μητέρας μπορεί να μας κρατά κολλημένους συναισθηματικά, ζώντας ακόμα κάτω από τη σκιά μιας παλιάς πληγής. Αόρατες πιστότητες. Η μυστική παγίδα της αυτοϋπονόμευσης. Μια ιδιαίτερα ύπουλη παγίδα που γεννιέται από ένα άλυτο σύμπλεγμα μητέρας είναι αυτό που οι οικογενειακοί θεραπευτές αποκαλούν αόρατες πιστότητες. Πρόκειται για έναν όρο που προέρχεται από τη συμφραζόμενη οικογενειακή θεραπεία του Ιβαν Μποσορμενή Νάγκη και περιγράφει ασυνείδητα οικογενειακά συμβόλαια, όπου τα παιδιά παραμένουν πιστά στον πόνο ή τους περιορισμούς των γονιών τους χωρίς να το καταλαβαίνουν. Στο πλαίσιο του συμπλέγματος της μητέρας, ένα ενήλικο παιδί μπορεί να κουβαλά μια βαθιά άρρητη πεποίθηση ότι αν ξεπεράσει τη μητέρα του, την προδίδει. Με άλλα λόγια, αν η ζωή σου γίνει πιο ευτυχισμένη ή πιο υγιής από εκείνη της μητέρας σου, ένα κομμάτι μέσα σου μπορεί να νιώθει ενοχή ή αναξιότητα. Αυτή η κρυφή πίστη μπορεί να σε οθεί να κρατάς τον εαυτό σου πίσω χωρίς να το συνειδητοποιείς. Μερικές ενδεικτικές εσωτερικές συμφωνίες που πηγάζουν από αυτή την πίστη είναι: αν η ζωή μου είναι εύκολη ή χαρούμενη, σημαίνει ότι οι αγώνες της μητέρας μου πήγαν χαμένοι. Πρέπει να βάζω πρώτα τις ανάγκες των γονιών μου, αλλιώς είμαι εγωιστής. Η οικογένειά μου πάντα πάλευε οικονομικά. Αν πετύχω ή πλουτίσω, θα τους εγκαταλείψω. Όλες οι γυναίκες στην οικογένειά μου είχαν δυστυχισμένες σχέσεις. Ποια είμαι εγώ να περιμένω κάτι καλύτερο? Αυτές οι πεποιθήσεις λειτουργούν κάτω από τη συνείδηση και ενώ λογικά ξέρεις πως δεν στέκουν, συναισθηματικά μοιάζουν αληθινές. Το αποτέλεσμα είναι αυτοϋπονόμευση. Μειώνεις τις επιτυχίες σου, σαμποτάρεις την πρόοδό σου ή ασυνείδητα επιλέγεις καταστάσεις που αναπαράγουν το οικείο οικογενειακό δράμα. Για παράδειγμα, κάποιος που φέρει αυτή την αόρατη πίστη προς μια μητέρα που υπέφερε στις σχέσεις μπορεί να ξαναδημιουργεί αντίστοιχο πόνο στη δική του ερωτική ζωή. Σαν να λέει: «Βλέπεις μαμά? Υποφέρω κι εγώ. Δεν είσαι μόνη». Οι ψυχολόγοι εξηγούν ότι αυτό δεν είναι σύμπτωση ή κακή τύχη, αλλά ασυνείδητη επανάληψη ενός γνώριμου μοτίβου, ένας τρόπος να παραμείνεις πιστός στο οικογενειακό αφήγημα. Γιατί να το κάνουμε αυτό στον εαυτό μας? Από ψυχολογική σκοπιά, η αίσθηση του ανήκειν και της πίστης πολλές φορές νικά την ατομική ευτυχία. Ένα παιδί, ή ακόμη και ένας ενήλικας, μπορεί να νιώθει πως το να ξεφύγει από τους κύκλους της οικογένειας, να γίνει πιο ευτυχισμένος, πιο υγιής ή πιο επιτυχημένος από τη μητέρα του. Ισοδυναμεί με προδοσία προς τη θυσία και τον πόνο της. Υπάρχει ένα λανθασμένο συναίσθημα αγάπης πίσω από αυτό. Θα μείνω κι εγώ δυστυχισμένος για να μην νιώθεις μόνη στον πόνο σου. Μόνο που αυτή η πίστη διαιωνίζει τον πόνο, δεν τον θεραπεύει. Ο δικός σου πόνος δεν λυτρώνει εκείνον της μητέρας σου. Η δική σου στασιμότητα δεν τη σώζει. Αντίθετα, όταν συνεχίζεις τον κύκλο του πόνου, τιμάς, χωρίς να το θες, το τραύμα που θες να ξεπεράσεις. Το να σπάσεις αυτό το ασυνείδητο συμβόλαιο είναι τρομακτικό. Μπορεί να προκαλέσει ενοχή ή άγχος, σαν να εγκαταλείπεις την οικογένεια ή την ίδια σου τη ρίζα. Αλλά εδώ βρίσκεται μια κρίσιμη αλήθεια. Η αληθινή προδοσία δεν είναι να αφήσεις πίσω τον πόνο της μητέρας σου. Η αληθινή προδοσία είναι να συνεχίζεις να τον ξαναζείς. Η αληθινή πίστη προς τη δική σου ζωή σημαίνει να αξιοποιήσεις την ευκαιρία που έχεις για να ξεπεράσεις τα παλιά μοτίβα. Κάποιοι θεραπευτές υποστηρίζουν ότι το να τιμήσεις τους γονείς σου δεν σημαίνει να επαναλάβεις τα όρια τους, αλλά να τα ξεπεράσεις. Όχι από έπαρση, αλλά ως πράξη εξέλιξης.
να μετατρέψεις τις θυσίες των προηγούμενων γενεών σε κάτι ζωντανό, δημιουργικό και νέο. Το να σπάσεις αυτές τις αόρατες πιστότητες μοιάζει με βήμα στο κενό. Για πρώτη φορά χωρίζεις την ταυτότητά σου από εκείνη της μητέρας σου. Και αυτό το κενό είναι ελευθερία. Είναι ο χώρος στον οποίο μπορείς να επιλέξεις ποιος είσαι χωρίς να σε ορίζει το παρελθόν. Αξίζει να θυμάσαι πως η έλξη αυτής της οικογενειακής πίστης είναι ισχυρή σε πολλούς ανθρώπους, παρατηρείται μάλιστα και διαγενειακά, μέσα από το φαινόμενο της διαγενειακής τραυματικής μνήμης. Έρευνες έχουν δείξει ότι το ψυχολογικό τραύμα και το στρες μπορούν να μεταδίδονται, όχι μόνο μέσα από τη συμπεριφορά, αλλά και μέσω βιολογικών αλλαγών. Π.χ. τα παιδιά επιζώντων τραυμάτων έχουν αυξημένες αντιδράσεις στρες. Ίσως γι' αυτό αυτά τα μοτίβα φαίνονται τόσο βαθιά ριζωμένα, γιατί σε κάποιο επίπεδο είναι γραμμένα μέσα μας. Κι όμως, όσο δύσκολο κι αν είναι, μπορείς να σπάσεις τον κύκλο. Η αρχή γίνεται όταν φέρεις αυτές τις κρυφές πεποιθήσεις στο φως και πάρεις την απόφαση να τις αφήσεις πίσω. Σπάζοντας τον κύκλο, από την ενοχή στην ευθύνη. Η θεραπεία ξεκινά εκεί που τελειώνει η κατηγορία. Όσο συνεχίζουμε να κοιτάμε προς τα έξω, για παράδειγμα, ρίχνοντας όλο το φταίξιμο στη μητέρα μας για ό,τι πήγε στραβά στη ζωή μας, μένουμε παγιδευμένοι σε μια μάχη που δεν κερδίζεται. Φυσικά, είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τις βλαβερές πράξεις ή τα λάθη ενός γονέα και το να θέσουμε υγιή όρια αποτελεί κομμάτι της θεραπείας. Όμως, έρχεται ένα κρίσιμο σημείο καμπής. Όταν καταλάβεις ότι όσο άδικο κι αν ήταν, η ευθύνη για να θεραπευτείς ανήκει πλέον σε σένα. Κανείς δεν πρόκειται να ξαναγράψει την παιδική σου ηλικία. Κανείς δεν θα έρθει να διορθώσει μαγικά το παρελθόν σου. Το να συνεχίζεις να περιμένεις μια συγνώμη ή την πολυπόθητη αναγνώριση από τη μητέρα σου, σε κρατά δεμένο με το παρελθόν. Μέχρι να κάνεις το ασυνείδητο συνειδητό, θα κατευθύνει τη ζωή σου και εσύ θα το αποκαλείς μοίρα, έλεγε ο Γιούγκ. Με άλλα λόγια, αν δεν φέρεις τις κρυφές πληγές στο φως, θα συνεχίσεις να τις αναπαράγεις ξανά και ξανά, σαν να σου συμβαίνουν τυχαία. Η μετάβαση από την κατηγορία στην ευθύνη δεν είναι εύκολη. Μπορεί να είναι συντριπτικό να αφήσεις πίσω σου την ελπίδα ότι κάποια μέρα η μητέρα σου θα μεταμορφωθεί στον ιδανικό γονιό που πάντα λαχταρούσες. Πολλοί άνθρωποι περνούν από μια φάση πένθους όταν έρχονται αντιμέτωποι με αυτή τη σκληρή αλήθεια. Πένθος για την παιδική ηλικία που δεν έζησαν. Πένθος για την απώλεια της αυταπάτης. Η θεραπεία δεν είναι ευθύγραμμη ούτε τακτοποιημένη. Συχνά είναι συναισθηματικά ταραχώδης. Ίσως αναδυθούν παλιές αναμνήσεις και συναισθήματα και είναι φυσιολογικό να βιώσεις κύματα θυμού, θλίψης ή φόβου. Η ψυχολογική ίαση περιγράφεται συχνά ως μια κατάβαση πριν από την ανάβαση. Πρέπει πρώτα να αντιμετωπίσεις τους δαίμονες του παρελθόντος, τις ανεκπλήρωτες ανάγκες, τον θυμό, τον πόνο, για να τους ξεπεράσεις. Αυτό αποκαλείται συχνά εργασία με τη σκιά, δηλαδή η διαδικασία του να φέρεις στο φως εκείνα τα κομμάτια του εαυτού σου που έχεις καταπιέσει ή αρνηθεί. Απαιτεί σκληρή ειλικρίνεια, αλλά και συμπόνια προς τον εαυτό. Δες τη μητέρα σου ως άνθρωπο, όχι ως μύθο. Ένα ζωτικής σημασίας βήμα για να σπάσεις τον κύκλο είναι να δεις τη μητέρα σου ή τον φροντιστή σου μέσα από έναν ρεαλιστικό φακό. Όσο συνεχίζεις να την βλέπεις σαν μυθικό πλάσμα, είτε ως κακό δαίμονα, είτε ως αψεγάδιαστη αγία, δεν βλέπεις ποια ήταν πραγματικά. Η αλήθεια είναι πως οι μητέρες είναι άνθρωποι. Πολλές φορές, μια μητέρα που προκάλεσε πόνο ήταν και η ίδια πληγωμένη ή περιορισμένη από τις συνθήκες της. Αυτό δεν δικαιολογεί τη βλαπτική της συμπεριφορά, αλλά τη βάζει σε ένα πλαίσιο. Το να αναγνωρίσεις πως έκανε ό,τι μπορούσε με ό,τι είχε, μπορεί να χαλαρώσει την λαβή του θυμού ή της εξιδανίκευσης. Επιτρέπει στο ενήλικο παιδί να καταλάβει πως δεν ήταν επειδή δεν άξιζε αγάπη, αλλά επειδή εκείνη κουβαλούσε τον δικό της πόνο ή άγνοια. Μελέτες για τα διαγενειακά μοτίβα δείχνουν ότι οι γονείς συχνά επαναλαμβάνουν ό,τι έμαθαν από τους δικούς τους γονείς.
εκτός κι αν κάνουν συνειδητή δουλειά για να σπάσουν τον κύκλο. Για παράδειγμα, μια μητέρα που σε επέκρινε συνεχώς, πιθανόν είχε τη δική της εσωτερική επικριτική φωνή, ίσως κληρονομημένη από τη δική της μητέρα. Αυτό δεν σημαίνει ότι εσύ είσαι ελαττωματικός ή ότι εκείνη σε κατέστρεψε επίτηδες. Αντίθετα, σημαίνει ότι η συμπεριφορά της ήταν κομμάτι μιας κληρονομιάς πόνου, που πέρασε από γενιά σε γενιά, όχι κάτι προσωπικό απέναντί σου. Όταν πάψεις να βλέπεις τη μητέρα σου ούτε ως θεά, ούτε ως τέρας, αλλά ως ατελή άνθρωπο, ανακτάς δύναμη. Δεν είναι πια μια παντοδύναμη σκιά μέσα σου. Μπορείς να πενθήσεις τις πραγματικές απώλειες, ότι ίσως δεν σε αγάπησε όπως χρειαζόσουν, και ταυτόχρονα να αναγνωρίσεις πως πλέον είσαι ενήλικος, ελεύθερος να χαράξεις τον δικό σου δρόμο. Όπως είπε ένας γιουγκιανός ψυχοθεραπευτής, η θεραπεία ενός αρνητικού συμπλέγματος μητέρας οδηγεί τελικά στην έβρεση της μητέρας μέσα μας. Δηλαδή, αντί να ψάχνεις έξω για τη φροντίδα που σου έλειψε, μαθαίνεις να γίνεσαι εσύ ο ίδιος η πηγή αυτής της στοργής και επιβεβαίωσης. Επαναγονεϊκότητα. Το να γίνεις εσύ ο γονιός του παιδιού μέσα σου. Η λεγόμενη επαναγονεϊκότητα είναι η διαδικασία με την οποία προσφέρεις σε εσένα τον ίδιο την φροντίδα και συναισθηματική υποστήριξη που σου έλειψε στην παιδική ηλικία. Σε θεραπευτικό επίπεδο, η επαναγονεϊκότητα σημαίνει να καλλιεργήσεις το εσωτερικό σου παιδί με συμπόνια και να καλύψεις τις συναισθηματικές ανάγκες που δεν ικανοποιήθηκαν τότε. Η ιδέα είναι απλή. Μέσα σε κάθε έναν από μας ζει ακόμη ένα εσωτερικό παιδί, ο νεαρός εαυτός που κάποτε πληγώθηκε, φοβήθηκε ή δεν ένιωσε αγάπη. Η θεραπεία έρχεται όταν ακούς αυτό το παιδί, αναγνωρίζεις τα συναισθήματά του και του προσφέρεις όσα του έλειψαν. Στην πράξη, αυτό σημαίνει να επιλέγεις συνείδητα να φέρεσαι στον εαυτό σου με την καλοσύνη, προστασία και καθοδήγηση που άξιζες μικρός, ακόμη κι αν τότε δεν την έλαβες. Αυτό σε βοηθά να θεραπεύσεις παλιά τραύματα και να χτίσεις συναισθηματική ανθεκτικότητα ως ενήλικας. Γιατί είναι τόσο σημαντικό. Πολλοί προσπαθούν να καλύψουν τα κενά της παιδικής ηλικίας μέσα από εξωτερικές σχέσεις, περιμένοντας π.χ. ότι ένας σύντροφος θα τους δώσει την αγάπη και κατανόηση που δεν πήραν από τη μητέρα τους. Όμως αυτή η στρατηγική συχνά οδηγεί σε απογοήτευση ή συνεξαρτητικές σχέσεις. Οι άλλοι μπορούν να μας στηρίξουν, αλλά δεν μπορούν να ξαναγράψουν την παιδική μας ηλικία. Όπως είπε ένας ψυχολόγος, όταν οι πληγές προσκόλλησης είναι ακόμα ανοιχτές, αναζητούμε ανακούφιση από έξω. Αλλά όταν οι άλλοι δεν καλύψουν τις ιδανικές μας προσδοκίες, ο παλιός πόνος επιστρέφει. Ο κύκλος σπάει μόνο όταν γυρίζεις προς τα μέσα και γίνεσαι ο φροντιστής που είχε ανάγκη ο νεαρός εαυτός σου. Όταν μπεις μέσα σε εκείνο που βίωσες αληθινά ως παιδί και ανταποκριθείς με ενσυναίσθηση, τότε αρχίζεις να ξαναγράφεις το σενάριο. Αντί να καθρεφτίζει ο κόσμος τις ανεκπλήρωτες ανάγκες σου, αρχίζεις εσύ να τις καλύπτεις. Πρακτικά, πώς γίνεται η επαναγονεϊκότητα? Αναρωτήσου, τι θα έκανε ένας στοργικός και σοφός γονέας? Και κάνε το εσύ για τον εαυτό σου. Ορίστε μερικές στρατηγικές. Απαλή, συμπονετική εσωτερική φωνή. Παρατήρησε πώς μιλάς στον εαυτό σου, ειδικά όταν αποτυγχάνεις ή πονάς. Αν ακούσεις μια σκληρή επικριτική φωνή, ίσως ηχό της μητέρας σου, σταμάτα και μίλησε συνειδητά στον εαυτό σου με καλοσύνη, όπως θα μιλούσες σε ένα παιδί. Έτσι χτίζεις μια νέα, θετική εσωτερική φωνή. Θέσε υγιή όρια. Τα παιδιά που μεγάλωσαν σε ανθυγιεινά περιβάλλοντα συχνά μαθαίνουν να παραμερίζουν τα δικά τους όρια. Το να λες όχι όπου χρειάζεται είναι σαν να λες ναι στον εαυτό σου. Ένας καλός γονιός θα προστάτευε το παιδί του. Κάνε το ίδιο για σένα. Βασική φροντίδα του εαυτού. Φάε όταν πεινάς. Ξεκουράσου όταν κουράζεσαι. Δώσε χώρο στον πόνο σου όταν πονάς. Αντί να σε σπρώχνεις στη δουλειά ή στην τελειότητα, άκουσε το σώμα και τα συναισθήματά σου με φροντίδα. Αυτά τα μικρά μηνύματα λένε στο εσωτερικό σου παιδί:
είμαι εδώ για σένα τώρα. Θετικές επιβεβαιώσεις. Αν μεγάλωσες πιστεύοντας ότι δεν αξίζεις, γράψε ή πες στον εαυτό σου «Αξίζω την αγάπη. Τα συναισθήματα και οι ανάγκες μου έχουν σημασία». Μπορεί να σου φαίνεται αμήχανο στην αρχή, αλλά με τον καιρό αλλάζει τον εσωτερικό σου διάλογο. Αντάμυψε και παρηγόρησε τον εαυτό σου. Γιόρτασε τις μικρές σου επιτυχίες, δώσε στον εαυτό σου κάτι που σου φέρνει χαρά. Βρες υγιείς τρόπους να χαλαρώνεις και να καθησυχάζεσαι. Για παράδειγμα, κάνε ένα ζεστό μπάνιο, περπάτημα στη φύση, διαλογισμός. Όλα αυτά ενισχύουν το μήνυμα. Η ευημερία μου έχει αξία. Η επαναγωνεϊκότητα δεν είναι κάτι που γίνεται μία φορά. Είναι μια εσωτερική σχέση που καλλιεργείς διαρκώς. Όσο πιο συχνά ανταποκρίνεσαι στον εαυτό σου με στοργή και παρουσία, τόσο περισσότερο ανακαλύπτεις τη μητέρα μέσα σου. Αυτή η εσωτερική μητέρα είναι ο σοφός, συμπονετικός εαυτός σου, εκείνος που δρά προς το συμφέρον σου και σου παρέχει όσα κάποτε στερήθηκες. Όπως λένε οι γιουνγκιανοί αναλυτές, ανταποκρινόμενος στη θύελλα του συμπλέγματος μητέρας, μπορείς να αγκαλιάσεις το έργο του να βρεις τη μητέρα μέσα σου. Δηλαδή, μέσα από την ίδια τη θεραπευτική διαδικασία, αφυπνίζεις τη δική σου δύναμη να φροντίζεις τον εαυτό σου. Αγκαλιάζοντας τη συμπόνια προς τον εαυτό και τη συναισθηματική ελευθερία. Καθώς αρχίζεις να φροντίζεις τον εαυτό σου και να σπάς τα παλιά μοτίβα, κάτι βαθύ μέσα σου αρχίζει να αλλάζει. Αναπτύσσεις αληθινή συμπόνια προς τον εαυτό σου. Όχι ως ένα επιφανειακό να νιώθουμε καλά, αλλά ως φάρμακο για βαθιά συναισθηματικά τραύματα. Η συμπόνια προς τον εαυτό σημαίνει να σε αντιμετωπίζεις με την ίδια κατανόηση, συγχώρεση και τρυφερότητα που θα έδειχνε ένας στοργικός γονιός στο παιδί του. Έρευνες δείχνουν ότι η καλλιέργεια αυτής της στάσης βελτιώνει ριζικά την ψυχική ευημερία. Όταν προσφέρεις στον εαυτό σου κατανόηση αντί για αυστηρή κριτική, χτίζεις βαθύτερη αυτοεκτίμηση και αυτοαγάπη. Με τον καιρό, η αρνητική εσωτερική μητέρα, αυτή η επικριτική εσωτερική φωνή, αρχίζει να χάνει τη δύναμή της. Μαθαίνεις να τη διακρίνεις όταν μιλά, δεν αξίζεις, δεν δικαιούσε να είσαι ευτυχισμένος. Και να απαντάς, ξέρω από πού έρχεσαι, αλλά δεν είσαι η αλήθεια για μένα. Η αντιπαράθεση με αυτόν τον εσωτερικό κριτή είναι κρίσιμο βήμα. Οι ψυχολόγοι παρατηρούν ότι πολλοί από εμάς κρατάμε αυτή την αρνητική φωνή σαν ασυνείδητο τρόπο να νιώθουμε μητρική παρουσία, ειδικά όταν είχαμε μια επικριτική μητέρα. Μοιάζει οικείο, σχεδόν ασφαλές, να αυτοτιμωρούμαστε με τον ίδιο τρόπο, μέχρι να ρίξουμε φως πάνω του. Και όταν το κάνουμε συνειδητό, του κόβουμε τη δύναμη. Όπως είπε κάποιος συγγραφέας, αυτό που παραμένει ασυνείδητο μας ελέγχει. Όταν γίνει συνειδητό, μπορούμε να το αλλάξουμε. Όταν αλλάζεις η σχέση με τον εαυτό, αλλάζει και ο κόσμος. Καθώς βελτιώνεται η σχέση σου με τον εαυτό σου, αρχίζεις να βλέπεις αλλαγές και στις σχέσεις σου με τους άλλους. Αντί να αναζητάς ασυνείδητα μια μητέρα σε συντρόφους ή φίλους, πλησιάζεις τους άλλους ως πιο σταθερός άνθρωπος. Όταν δεν εγκαταλείπεις πια εσύ τον εαυτό σου, δεν ανέχεσαι να σε εγκαταλείπουν ή να σε πληγώνουν οι άλλοι. Η συμπόνια προς τον εαυτό και η φροντίδα βελτιώνουν τις σχέσεις καθώς ενισχύουν την αυτογνωσία και ανοίγουν τον δρόμο για αυθεντική σύνδεση. Ένα άλλο σημάδι αλλαγής είναι η αίσθηση ελευθερίας και αυθεντικότητας. Οι αόρατες αλυσίδες ενοχής ή ντροπής που σε κρατούσαν μικρό αρχίζουν να πέφτουν. Ίσως βρεις το θάρρος να κυνηγήσεις ευκαιρίες που παλιά σε φόβιζαν, να εκφράσεις τη γνώμη σου, να ζήσεις σύμφωνα με τις δικές σου αξίες. Και όχι από φόβο μήπως απογοητεύσεις μια εσωτερικευμένη γονεϊκή φιγούρα. Ψυχολογικά αυτό είναι ατομικοποίηση. Το να γίνεις πλήρως ο εαυτός σου. Ο Γιούγκ θα έλεγε να βγεις από τη μοίρα του ασυνείδητου μοτίβου και να μπεις στη δύναμη της συνειδητής επιλογής. Η σιωπηλή επανάσταση. Αυτό το ταξίδι περιγράφεται συχνά ως μια σιωπηλή επανάσταση. Δεν έχει εξωτερικά χειροκροτήματα. Κανείς δεν θα δει όταν επουλώσεις μια παιδική πληγή. Αλλά η εσωτερική μεταμόρφωση είναι βαθιά.
η ζωή πάβει να είναι απλώς ηχό του παρελθόντος, γίνεται ένας ανοιχτός ορίζοντας. Η θεραπεία του συμπλέγματος μητέρας δεν σημαίνει ότι οι πληγές εξαφανίζονται ή ότι δεν θα πονέσεις ξανά. Σημαίνει ότι για πρώτη φορά σχετίζεσαι συνειδητά με αυτές. Όπως είπε ένας συγγραφέας, οι πληγές δεν είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι να ζεις κυνηγημένος από αυτές. Όταν τις κοιτάς, τις φροντίζεις και τις ενσωματώνεις στην ταυτότητά σου, πάβουν να σε ελέγχουν. Στην πράξη, αυτό σημαίνει ότι ίσως νιώθεις ακόμα στιγμές λύπης ή μοναξιάς, αλλά τώρα τις αναγνωρίζεις, τις κατανοείς και τις φροντίζεις, αντί να σε καταπίνουν. Ζώντας πέρα από το μοτίβο. Το να βγεις από την άλλη πλευρά αυτής της διαδικασίας σημαίνει να βιώσεις την ουσιαστική μορφή της συναισθηματικής ωριμότητας, όχι την ψεύτικη ωριμότητα του να παριστάνεις ότι είσαι καλά, αλλά την ωριμότητα που γεννιέται από κατανόηση και συμπόνια. Γίνεσαι με έναν τρόπο ο γονιός του εσωτερικού σου παιδιού και δεν είσαι πια το παιδί του παρελθόντος. Μπορείς να τιμήσεις το παρελθόν για όσα σου δίδαξε χωρίς να φυλακίζεσαι σε αυτό. Και εδώ έρχεται κάτι πανέμορφο. Το να θεραπεύσεις το σύμπλεγμα μητέρας δεν απελευθερώνει μόνο εσένα, αλλά και τις επόμενες γενιές. Αν έχεις ή θα έχεις παιδιά, τότε η δουλειά που κάνεις μέσα σου είναι το μεγαλύτερο δώρο που θα τους προσφέρεις. Αντί να τους κληροδοτήσεις τα ίδια άλυτα μοτίβα, τους δίνεις έναν πιο υγιή παρόντα γονιό. Τα ψυχολογικά μοτίβα, όχι μόνο τα γονίδια ή τα κοιμήλια, είναι η αληθινή κληρονομιά που μεταδίδεται στις οικογένειες. Κάνοντας αυτό το εσωτερικό έργο, κλείνεις έναν κύκλο διαγενειακού πόνου και γράφεις ένα νέο, υγιέστερο σενάριο. Ακόμα και αν δεν έχεις παιδιά, το φως που ακτινοβολείς αλλάζει τις σχέσεις και τις κοινότητες γύρω σου. Σπάς τη μετάδοση του τραύματος, απλώς και μόνο επειδή δεν το συνεχίζεις ασυνείδητα. Το αληθινό νόημα της απελευθέρωσης. Η απελευθέρωση από τη σκιά του αρχέτυπου της μητέρας δεν είναι προδοσία ούτε απόρριψη. Είναι πράξη εξέλιξης, πράξη αληθινής αγάπης. Λένε ότι το μεγαλύτερο ευχαριστώ που μπορείς να πεις σε αυτούς που σε έφεραν στον κόσμο δεν είναι να επαναλάβεις τον πόνο τους, αλλά να μάθεις από αυτόν και να φτιάξεις μια καλύτερη ζωή. Τιμάς τη ζωή που σου δόθηκε όταν επιλέγεις να τη ζήσεις αυθεντικά. Με το να θεραπεύεσαι, λες σιωπηρά. Μαμά και πρόγονη. Δεν συνεχίζω τον πόνο, κρατάω τη δύναμη και τη σοφία από αυτό που συνέβη, εξελίσσω την ιστορία της οικογένειας. Και μέσα από αυτό μεταμορφώνεις την κληρονομιά. Η θεραπεία του συμπλέγματος της μητέρας είναι ένα γενναίο ταξίδι προς τα μέσα. Ένα ταξίδι διάλυσης αόρατων αλυσίδων και φροντίδας του εαυτού όπως ποτέ πριν. Απαιτεί να δεις δυσάρεστες αλήθειες, ότι ο πιο βαθύς σου πόνος δεν είναι πια ευθύνη κανενός άλλου, αλλά δική σου αποστολή να τον επουλώσεις. Σε καλεί να εγκαταλείψεις τον ρόλο του θύματος και να γίνεις ο ήρωας ή ο καλός γονιός της δικής σου ιστορίας. Αυτό το ταξίδι είναι στοχαστικό και συναισθηματικό. Δεν αφορά τη μάχη με μια εξωτερική μητέρα, αλλά την κατανόηση και τη θεραπεία του εσωτερικού αρχέτυπου. Με επίγνωση, πένθος και πράξεις συμπόνιας, μπορείς να σπάσεις το μοτίβο που επιμένει για γενιές. Το αποτέλεσμα? Μία νέα αίσθηση ελευθερίας και πληρότητας. Να είσαι επιτέλους ο εαυτός σου, χωρίς το βάρος του παλιού σεναρίου, και μέσα σου, εκεί που κάποτε υπήρχε θόρυβος, αναδύεται μία σιωπή. Μια καθαρή δυναμική σιωπή. Κι αν έφτασες ως εδώ, μην μείνεις απλώς θεατής. Γίνε μέρος αυτής της εσωτερικής επανάστασης. Κάνε εγγραφή στο κανάλι Εντροπία του Νου, αν είσαι έτοιμος να δεις το ασυνείδητο κατάματα, να θεραπεύσεις όσα οι άλλοι δεν τολμούν να ονομάσουν και να ξαναγράψεις την ιστορία, από μέσα προς τα έξω. Γιατί εδώ δεν ακολουθούμε το φως, βαδίζουμε μέσα από τη σκιά για να το βρούμε.